Το βλέπετε αυτό εδώ? Πρόγραμμα εργασιών σπιτιού. Τι θα πει αυτό, καλέ μου πατέρα? Έλα να πάω να πάρω κουλούρια. Δεν θα πας πουθενά. Να πας όπου θέλεις. Να πας όπου θέλεις. Εγώ δεν θέλω κουλούρια γιατί παχαίνουν. Γεια σας. Είδες τι έκανες? Είδες! Εγώ αυτό που παχαίνουν τα κουλούρια. Έλα μπράβο! Όχι να στην πει και η Φίφη. Θα μου την πει εμένα η Φίφη! Ωραία, αφού κατάλαβες, για πες μου, τι αντρικό θα κάνουμε σήμερα? Τι? Θα ανοίξουμε το παράθυρο και θα φτύσουμε στο κεφάλι του Μάκη που έρχεται για να παίξει τάβη με τον μπαμπά. Ζηλεύεις γιατί είναι πιο μικρός και του κάνουμε χάδια. Θες και εσύ χαδάκια? Έλα. Ελένη μου, είσαι καλά? Καλά είσαι. Είπατε κάτι. Τρώτε τώρα. Πατέρα, τα έχεις παίξει. Τι είπες? Τρώμε τώρα. Αγόρια είναι ή κορίτσια? Αγόρια είναι. Που απογοητεύτηκα. Και δεν θα φαινόταν καθόλου αστεία στη Φίφη. 3, 2, 1, 0. Θανάση, ποια είναι η πρωτεύουσα του νομού Ετωλακαρνανίας? Το έχω. Το έχω. Για να δούμε. Είναι πόλη, πιστεύω. Όχι, ξανά, πλάκες.